κόριτσο, μη ζητάς πολλά, όπως μη σκορπάς. Φωνάξτε ένα γιατρό, φωνάξτε μια. Καλώς ήρθατε, γιατρέ. Καλώς ορίσατε λοιπόν σε αυτό το group therapy. Θα ήθελα να συστηθούμε και να πούμε ποιο είναι το πρόβλημά μας. Κρήτον Καινοτομίδης. Ψάχνω για την τέλεια ευθεία. Λέγομαι Jim Ευσταθόπουλος και είμαι ελεύθερος. Νομίζω ότι έχω σφίξει πολύ και θέλω να χάσω λίγα κιλά και λίγο όγκο. Τη φίρμα εδώ, την ξέρω από κάπου, σας γνωρίζω από κάπου. Τόλιες Καλαμίδης. Δεν ξέρω αν με ξέρετε, είχα τραγουδήσει με το Θεό. Ποιο Θεό? Τον Πίλη τον Καρά. Ημίθεος. Νύχτα ξελογιάστρα, νύχτα όμορφη. Δεν παίρνετε κάποια φάρμακα? Εκτός από Τζακ Ντάνιελ στο 12, δεν παίρνω κάτι άλλο. Βάλσαμο. Αντρέας Ράμογλου, του Πέτρου Ράμογλου, της γνωστής οικογένειας. Όνειρό μου φυσικά είναι να αποκτήσω το υπόλοιπο από αυτό. Και πώς θα το ονομάσετε το κότερο? Το κότερο θα το ονομάσω Σάρπιο. Τι σημαίνει αυτό? Σε άγωνη ρότα πλέον ιστιοπλόη με όνειρα. Μπράβο, ρε Κάπτερ. Και η κούκλα από εδώ, παρακαλώ. Έχω πρόβλημα. Έχω πρόβλημα με την ομορφιά μου. Με θέλουν όλοι. Και δεν ξέρω πόσο θα διαρκέσει αυτό. Φοβάμαι τον χρόνο. Το φοβάμαι πάρα πολύ. Το πρόβλημά σας δεν είναι πολύ μεγάλο πάντως. Λίγη έμπνευση σας λείπει. Και εδώ στο μαγικό τσαντάκι της Oriflame έχω όση έμπνευση χρειάζεστε. Για σας, κύριε Καινοτομίδη. Έχω αυτό το iPad με όλα τα τελευταία applications της Oriflame. Δεν θα χρειαστεί να εφευρέσετε ξανά ποτέ τίποτα. Βγάζει και φωτογραφίες. Πάρ' το αυτό εσύ. Εγώ αυτό. Θα σου χρειαστεί. Για σας. Wellness by Oriflame. 30 λεπτά πριν από κάθε γεύμα. Και πώς το παίρνουν, από πού το παίρνουνε? Είναι σκόνη, θα το βάλετε ρόφημα, θα το πιείτε. Μάλιστα. Και θα το πιείτε πρωί και βράδυ. Τέλεια. Για σας, κύριε Τόλη. Πείτε μου. Έχω πρόσκληση Ελάτε. για σήμερα το βράδυ. Μάλιστα. Για μεγάλη πίστα, 9 η ώρα ακριβώς, γκαλά dinner by Oriflame. Δεν το πιστεύω. Ναύτη, καπετάνιε. Πάρε αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο. Κάθε βράδυ, 3 σελίδες πριν κοιμηθείς. Success plan της Oriflame. Ναι. Θα Γιατί βγάλεις έχει λεφτά λεφτά. και θα πάρεις και το υπόλοιπο κότερο. Πού είναι τα λεφτά? Πάρ' το Κάπτερ και έλα. Πρώτα διαβάζεις και μετά. Και για σένα, Μπέμπα. Collagen. Κόλατζεν, μια χαρά είμαι εδώ. Collagen. Κόλατζεν. Θα το θυμάμαι. Collagen. Ευχαριστώ, γιατρέ μου, τι έμπνευση ήταν αυτή. Είναι καλή. Θα σου μιλήσω. Μπράβο, Ντότορε. Ελάτε, παιδιά! Είσαστε λήψη. Ia, γιατρέ, είσαστε τία! Γιατρέ μου. Και σ' αγαπώ. Απόψε άνοιξα παλιά και έχω μαζί μου το καιρό. Είμαι καλά και σ' αγαπώ. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Καλώς ήρθατε σε ένα διήμερο το οποίο θα ξεχάσετε αυτά που ξέρατε. Let's get it started in here. Καλώς ήρθατε. Συγχαρητήρια που είστε εδώ σήμερα, σε αυτό το μεγαλύτερο event, σε αυτό το event που είναι για σας, τους υψηλότερους τίτλους της εταιρείας, για σας τους 300 πιο δυναμικούς συνεργάτες μας από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Είμαστε μια ομάδα που έχουμε ένα κοινό στόχο. Να κάνουμε την Oriflame ακόμη και ακόμη και ακόμη μεγαλύτερη σε Ελλάδα και Κύπρο. Είστε οι ηγέτες των ηγετών. Είμαστε εδώ για να αλλάξουμε τη ζωή χιλιάδων ανθρώπων που είναι έξω στην αγορά και μας περιμένουν. Το 2014 για μας είναι μια χρονιά αποτελεσμάτων. Και αν πρέπει να το σκεφτώ λίγο διαφορετικά και να πω τι είναι αυτό σε τι θα πρέπει να επικεντρωθούμε, αν θέλετε, νομίζω ότι είναι στην ανάπτυξη νέων leader. Να καταφέρουμε του χρόνου να κάνουμε ένα συνέδριο με 600 άτομα μέσα σε αυτή την αίθουσα, να έχουμε 600 καλύτερους leader σε Ελλάδα και Κύπρο που έχουν καταφέρει να πετύχουν τα κριτήρια αυτού του σεμιναρίου.
ανανεώσαμε την Ακαδημία της Oriflame, έχοντας 2 καινούρια Leadership Academy, ένα για managers, φτιαγμένο για managers, με 4 ξεχωριστά εκπαιδευτικά και ένα για director με άλλα 4 επίσης ξεχωριστά εκπαιδευτικά. Και νούμερο 1 σε average order, η Ελένη Γαβρίλ. Και το νούμερο 1 βραβείο για activity, για ενεργοποίηση, ποσοστό ενεργοποίησης δικτύου. Ένα πάρα πολύ σημαντικό βραβείο και πάει... Και πάει στη Χριστίνα τη Βασιλείου. Το όνομα του καινούριου καταλόγου της Oriflame είναι Magalog. Θα ακολουθεί τη λογική των περιοδικών, πολύ όμορφα editorials που θα ανοίγουν τους καταλόγους, διαφορετική χρήση των φωτογραφιών. Πολύ δυνατό, όχι μόνο digital, φρέσκο όμορφο πρόσωπο, η πρέσβυρα του The One, το μέλος της ομάδας The One Collective, αυτή που θα μιλάει και θα μας βοηθάει και εμάς να μιλάμε για το καινούργιο μας πολύ δυνατό brand. Στεφανία μου, καλώς όρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να ξεκινήσει αυτή η χρονιά και να πάει υπέροχα. Εμπνεόμαστε λοιπόν με τα wellness ή ακόμα καλύτερα και με τα wellness. Καταπληκτικά προϊόντα, μεγάλα λανσαρίσματα. Προσπαθούμε συνεχώς να φέρνουμε και να προσθέτουμε δυναμικά προϊόντα στη σειρά. Το wellness κάνει πιστούς πελάτες και βοηθάει πάρα πολύ την ανάπτυξη των δικτύων. Γενικά τα προϊόντα συμπληρώματα διατροφής είναι η δεύτερη μεγαλύτερη κατηγορία σε ολόκληρο τον κόσμο. Και εκεί εμείς, όπως είδατε, γινόμαστε δυνατότεροι και δυνατότεροι κάθε μέρα. Επιπόντου Γιώργος Τσιρώνης. Ο κύριος Κυριακού είναι εδώ σήμερα μαζί μας να μας δώσει τις δικές του γνώσεις και τις δικές του απόψεις στην ηγεσία. Αένα η μάθηση. Δεν σταματάμε ποτέ να μαθαίνουμε. Αν σταματήσουμε να μαθαίνουμε, σταματάμε να εξελισσόμεθα. Η διαφορά μεταξύ ενός καλού αποτελέσματος και ενός εξαιρετικού αποτελέσματος την κάνει ο ηγέτης. Κάθε ταξίδι ηγεσίας είναι ένα προσωπικό και συναισθηματικό ταξίδι. Η ζωή μας αποτελεί πιστή αντανάκλαση των πεποιθήσεών μας. Εμείς είμαστε το άθροισμα των επιλογών μας. Όλοι έχουμε επιλέξει αυτό το σημείο στο οποίο είμαστε. Εμείς έχουμε αποφασίσει να είμαστε εδώ. Εμείς έχουμε τη δύναμη να αλλάξουμε τη ζωή μας, παιδιά. Εμείς παίρνουμε τις αποφάσεις. Μόνο όταν η εμπιστοσύνη είναι παρούσα, μπορούμε να δημιουργήσουμε ομαδική δουλειά. Η εμπιστοσύνη είναι η κόλλα της ζωής. Δένει ηγέτες και οπαδούς και κρατάει δεμένους οργανισμούς και κοινωνίες ολόκληρες. Πειθαρχία. Αυτοπειθαρχία. Δεν υπάρχει μεγάλος ηγέτης που δεν είναι αυτοπειθαρχημένος. Η πειθαρχία και η προσπάθεια είναι βασικά στοιχεία που ξεχωρίζουν τους νικητές από τους χαμένους. Εκείνους που ονειρεύονται τα πράγματα σε σχέση με αυτούς που τα κάνουν. Γεια σας!
Det kan inte Oriflame Hellas. Oriflame Greece has now been in the Oriflame world for 21 years. And year by year, you in this room, you prove that Oriflame Hellas we can count on. You are working very hard, recruiting like crazy. And this Magalog is the first example of that, innovating the catalog, making it even better to support you in your sale. Βράβευση Senior Manager. Άνθρωποι δικοί σας, άνθρωποι που κατάφεραν να είναι μαζί μας σήμερα για πρώτη φορά. Άλλη μια χρονιά εδώ. Καλησπέρα! Good evening! Τι κάνετε? Είμαι ενδιασμένος που είμαι εδώ! Director's Dinner is, according to me, the most important event of the whole year. Γεια μας! Γεια μας! Γεια μας! Γεια μας! Γεια μας! Αλλά πάμε τώρα να επιβραβεύσουμε μια άλλη πολύ σημαντική ομάδα για εμάς, τους Top 15 Ανάπτυξης. Παρακαλέσω τον κύριο Κωνσταντίνο Μαρινάκη να συνοδεύσει κοντά μας την κυρία Μπαλατσινού. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. Θέλουμε με πολύ αγάπη. I saw your face. Δώσουμε φέτος αυτό το βραβείο. And I don't know what to do. Από όλο αυτό το οποίο βιώνουμε τα τελευταία 2 χρόνια σαν χώρα, αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα περιοδικό, το οποίο είναι για iOS, ενώ ότι είναι για tablet και iPhone μόνο. Και είπαμε να δώσουμε το όνομα Hope, γιατί το Hope, η ελπίδα δηλαδή, είναι κάτι που κανένας δεν μπορεί να μας το πάρει. Όλα τα άλλα μπορεί μια μέρα να χαθούν. Η ελπίδα όμως και το όνειρο, όπως εδώ και στην Oriflame, κανένας δεν μπορεί να την πάρει. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Μαρινάκη για αυτή την τιμή που μου κάνατε εσείς και η Oriflame, αλλά θα ήθελα να ευχαριστήσω και όλες εσάς, την κάθε μία ξεχωριστά, το γυρνάω πάλι στις γυναίκες, γιατί είμαστε λίγο σπάνιες, κι ας λένε οι άντρες. Θα δούμε τους Top 15 Leader για το 2013.
Συνεχίζουμε λοιπόν επιβραβεύοντας τους νέους Gold Director μας. Παρακαλώ, υποδεχτείτε στη σκηνή την κυρία Γογό Κλαδούχου, η νέα μας Gold Director. Είμαι πολύ συγκινημένη, το καταλαβαίνετε άλλωστε. Ευτυχισμένη που έχω βρεθεί σε αυτό το χώρο. Ναι, λοιπόν, χίλια ευχαριστώ στην ομάδα μου, είμαστε όλοι μαζί τόσο καλά, γι' αυτό έχουμε αυτές τις επιτυχίες. Είσαι τόσο αστείο μορτάκι. Αχ, να ξέρεις τη δύναμη μου δίνει η δύναμη σου. Σαν λες όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου. Βάζω στόχο και πάω. So πάμε γκραζέρα. Yes! Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Αυτή η νύχτα είναι πολύ ρομαντική, δεν ξέρω αν αισθάνεστε όλοι έτσι. Πραγματικά είναι διαφορετική, δεν είναι ο τίτλος, νομίζω ότι πραγματικά είναι ρομαντική νύχτα. Αγαπησιάρικη. Με σένα πλάι μου μπορώ τον κόσμο να αντέξω. Είναι στο πλάι μου κι εγώ θα βρω τη δύναμη να τρέξω. Υποδεχτείτε στη σκηνή την κυρία Λέα Οικονόμου, νέα Senior Gold Director. Ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για την εταιρεία, καταρχάς, από τους δύο ιδρυτές που την ξεκίνησα και μετά για όλους στη συνέχεια και για όλους που ήταν πριν από μένα, όταν ιδρύθηκε εδώ στην Ελλάδα ήρθε εδώ στην Ελλάδα το 1993, γιατί αν δεν είχαν υπάρξει αυτά τα άτομα δεν θα υπήρχε τίποτα τώρα, έτσι, και δεν θα ήμουν και εγώ εδώ. Υποδεχτείτε στη σκηνή την καινούρια μας Senior Gold και Sapphire Director Κατερίνα Παναγιωτίδου. Είσαι τη ζωή στα αεράκι. Κατερίνα, Κατερινάκη. Πες μου πώς με Νιώθω πλούσια από τους ανθρώπους που έχω γνωρίσει μέσα από εδώ. Όλο ένα και πιο πολύ εμπλουτιζόμαστε σαν άνθρωποι, γνωρίζοντας τόσο πολλούς και καλούς ανθρώπους. Η Oriflame είναι το δεύτερο σπίτι μου, η δεύτερη οικογένεια, το μέλλον, το δικό μου και των παιδιών μου. Εκτός από το χορό. Εκτός από το χορό. Από αυτή τη στιγμή. Όλος ο κόσμος θα γεμίσει Oriflame, όλη η Ελλάδα. Εμπνεύστηκα από τη μεγάλη ομάδα της Oriflame. Είσαστε καταπληκτικοί, μας εμπνέετε πάρα πολύ. Fantastic, we have so much fun. It has been a lot of testimonials and a lot of recognition. Yes, a fantastic event and very good Spanish Latin evening here right now. Εμπνέομαι. Και τι άλλο λέγαμε 3 φορές εδώ. Best ever. Recruit. Δεν έχουμε σταματημό. Και προχωράμε. Νούμερο 1 σε όλα. Πόσο αγαπάς την Oriflame? Πάρα πολύ. Πόσα χρόνια, από πότε είσαι μαζί μας? 15 χρονών. Και τώρα είσαι 17. Τώρα είμαι 17, λέει 2 χρόνια δηλαδή. Μετά από το σοκ, καταπληκτικά. Σου άρεσε έτσι? Ήταν τρομερό. Τα δάκρυα τρέχανε σαν νερό. Τώρα τι θα κάνεις, θα κάνεις τον εγγονό σου director? Λες, θα κάνω το γιο πρώτα και μετά.
περίμενα τόσο σωστή οργάνωση, να περάσουμε τόσο ωραία και άρχισα να ονειρεύομαι κι άλλο. Είναι κάτι πολύ όμορφο που μπήκε στη ζωή μου και μπήκε πριν ακόμα το χρειαστώ κιόλας. Και μετά βρέθηκε μπροστά μου. Ίσως το αναζητούσα και με εμφανίστηκε. Ρε παιδάκι μου, το διασκεδάζεις? Εννοείται. Αλλιώς δεν θα ήμουν εδώ. Κάθε χρόνο ζούμε καινούργια πράγματα. Συνεχώς διευρύνουμε τον κύκλο μας. Νιώθουμε μαγικά. Θέλω το επόμενο σεμινάριο, το επόμενο director, να είμαστε όχι 3, 1013. Εμπνευστήκατε? Αρκετά. Πάμε με πολλή όρεξη για το καινούργιο κατάλογο. Έχω ήδη ένα πόδι. Αγαπώ την Oriflame σχεδόν όπως την οικογένειά μου. Εμπνευστήκατε? Πάρα πολύ. Εξαιρετικό συνέδριο, πολλή ενέργεια, θετική σκέψη και φεύγουμε με πάρα πολλά εργαλεία για ανάπτυξη όλων των manager και director μας. Η Oriflame είναι μεγάλη έμπνευση, είναι η ζωή μας πλέον, είναι όπως λέει πάντα η μάνα μου, είναι ο έρωτάς μας. Wellness menu, όχι ό,τι και ό,τι. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε Oriflame. Πώς κοιμηθήκατε? Ναι, 5 η ώρα το πρωί. Ο ανταγωνισμός μιλάει με τα πλέον κολακευτικά λόγια για τα προϊόντα και την ποιότητα των προϊόντων τα οποία έχουμε. Μου λένε πώς έχετε καταφέρει να βγάλετε τόσα και τόσο πολύ καλά προϊόντα. Μπορείτε και πρέπει να χρησιμοποιείτε τα προϊόντα μας. Βάλτε ένα στόχο, ένα προϊόν, είτε καινούριο είτε παλαιότερο που δεν έχετε δοκιμάσει συχνά, κάθε μια φορά την εβδομάδα, να μας έχετε εμπιστοσύνη και να μιλάτε για τα προϊόντα μας, γιατί εσείς είστε η δύναμή μας, η φωνή της εταιρείας μας. Είμαστε λοιπόν από το 1993 έως τώρα, το 2014, γνωστοί στην ελληνική αγορά με εταιρεία η οποία είναι ένα business μοντέλο. Είμαστε εταιρεία η οποία μιλάει για όνειρα, μιλάει για ομορφιά, πιστεύει στον άνθρωπο. Είναι το Oriflame brand το οποίο χτίζεται όλα αυτά τα χρόνια με διάφορους τρόπους, δίνοντας την ταυτότητα που έχουμε σαν εταιρεία. Εκείνο όμως που έρχεται να συμπληρώσει την εταιρική μας ταυτότητα είναι ότι μιλάμε για εταιρεία πλέον αειφόρου ανάπτυξης. Διπλασιάσαμε τα L1 μας και μέσα από αυτά προσπαθούμε να βρούμε καινούριους leaders. Όσο περισσότερο κόσμο μιλήσουμε, τόσο περισσότερες εγγραφές θα κάνουμε. Από αυτούς, τόσο περισσότερο θα μας ακούσουν για το επαγγελματικό κομμάτι. Ο καθένας έχει τα όνειρά του, τους στόχους του, τους προσωπικούς, αλλά έχουμε και τα όνειρα για την εταιρεία, για τη δουλειά μας, τα οποία τα μοιραζόμαστε. Αν δουλεύουμε όποτε έχουμε ελεύθερο χρόνο και όποτε πούμε ας δουλέψουμε λίγο Oriflame, τότε εννοείται πως θα αργήσουν να έρθουν και τα αποτελέσματα. Πρέπει να έχουμε ένα σύστημα για να έχουμε και γρήγορα αποτελέσματα και να το πιστέψουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε. Σκεφτόμουν χθες το βράδυ ότι αν εγώ ίδιος, η γυναίκα μου, οι συνεργάτες μου, οι συνεργάτες σας, εσείς οι directors, χρησιμοποιούσαμε 12 με 15 ώρες την ημέρα, με το ίδιο μεράκι, με τον ίδιο έτσι καινοτόμο τρόπο κάθε φορά,
που χρησιμοποιούν οι 7 ASM της εταιρείας. 7 δεν είσαστε? 7 είμαστε. Πιστεύω θα είμαστε 10 φορές πιο μεγαλύτεροι. Συμφωνείτε? Πιστεύω ότι το πάθος είναι απαραίτητο για να πάει κανείς πολύ γρήγορα. Όμως δεν φτάνει μόνο αυτό. Χρειάζεται να το δει κανείς σοβαρά. Αν θέλει να βγάλει χρήματα, να το δει ότι είναι μια κανονική δουλειά. Σημαίνει ότι πρέπει να αφιερώσει χρόνο. Η γογούλα μας είναι ένα άτομο ηθικό που το μεταδίδει στα μέλη και στους συνεργάτες της, το πιστεύει πραγματικά και αυτό όλους μας συνεπέρνει και έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει, με τη βοήθειά της και προπαντός το πάθος της. Οι δυνατές σχέσεις ξεκινάνε από την εμπιστοσύνη. Αυτό που κάνει η Γογό είναι ότι κάνει δυνατές σχέσεις. Το πάθος της, αυτό που επικοινωνεί όλο με την Oriflame, το πακέτο της Oriflame το δίνει με τόσο ενθουσιασμό που ακόμα και εμείς οι ίδιοι θέλουμε να ξαναγραφτούμε από την αρχή. Ζήστε το όνειρό σας με όλη σας τη δύναμη. Πιστέψτε το δυνατά. Παλέψτε και δουλέψτε για αυτό το όνειρο και πιστεύω ότι θα προκαλέσετε την επιτυχία. Εχθές μου έλεγες ότι κάτι ακούω. Βρε Έλενα, κάτι ακούω συνέχεια. Ναι, μωρέ, με έχει τρελάνει μια φωνή που μου λέει συνέχεια. Τι σου λέει αυτή η φωνή? Κρουαζιέρα θα σε πάω, γιατί σε νοιάζομαι και σ' αγαπάω. Κατερίνα, τι έγινε ρε Κατερίνα, τι είναι αυτό? Πικνίκ θα κάνουμε? Ένα κέτσαπ είναι. Φαίνεται άδειο τώρα, έτσι. Δεν βγάζει, δεν βγάζει. Αλλά κάποια στιγμή έρχεται, λίγο ακόμη και έρχεται εδώ. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό. Δεν το βάζουμε κάτω, συνεχίζουμε. Κάνε ό,τι κάνω, κάνε ό,τι κάνε, ό,τι κάνε, ό,τι κάνω. Κάνε ό,τι κάνω, κάνε ό,τι κάνω, κάνε ό,τι κάνω, κάνε ό,τι κάνω. Έχουμε λοιπόν το leader με τα περισσότερα L2 meeting στην εταιρεία μας. Συγχαρητήρια. Γι' αυτό για σας. Συγχαρητήρια πολλά. Κάντε ό,τι κάνω. Ευχαριστώ, Oriflame. Συγχαρητήρια. Όπως μεγάλωσαν τα δικά μου την οικογένεια, τα παιδιά μου, μεγάλωσαν και την οικογένεια τη δεύτερη της Oriflame τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή με αγάπη και πάνω απ' όλα με αλήθεια πάντοτε. Μισό, πού πάτε? Πώς βρεθήκατε από εδώ, πού πάτε εσείς εδώ? Αλχαμδουλιλλάχι. Δεν καταλαβαίνω. Πού πάτε, μπορείτε να μου πείτε πού πάτε? Βελα χαβλέ, βελα κούετε, αλα ουλα. Μαρακές, Μαροκό. Spice of your life in 2015. Marrakesh Gold Conference. Your dream journey starts now. Πιο δυνατοί που θα μιλήσουν με το μεγαλύτερο πάθος για την εταιρεία μας και θα φέρουν τα περισσότερα welcome program ένα recruits. Πετάνε. Πετάει αυτό. Τι είναι αυτό? Το Magic Bus. Το Magic Bus. Λονδίνο, Άμστερνταμ, τη Βερολίνο. Όπα, πρώτη ομάδα. Περνάει Λονδίνο. Η πρώτη ομάδα Λονδίνο. Η δεύτερη Άμστερνταμ. Δεύτερη ομάδα. Και η τρίτη Βερολίνο. Πέρασα πραγματικά ένα απίθανο τριήμερο και προσωπικά εμπνεύστηκα πάρα πολύ. Η επιτυχία είναι έμπνευση και πάνω απ' όλα είναι δική μας επιλογή. Μην απορρίπτετε κανέναν που θέλει και είναι έτοιμος να δουλέψει σκληρά. Είναι δύσκολο να είσαι ηγέτης. Δεν είναι εύκολο.
έχει πολύ μεγάλη ευθύνη να είσαι ηγέτης, γιατί παρασύρεις τόσο πολύ μεγάλο κόσμο μαζί σου. Πρέπει να είσαι μεγαλόκαρδος σαν ηγέτης. Πρέπει να μπορείς να αποδώσεις ευγνωμοσύνη. Πρέπει να λέμε ναι, σας ευχαριστώ, σας εκτιμώ. Ευγνωμοσύνη σε αυτούς που πρέπει. And everything I see, everything I hope, and everything I dream, everything I feel, and everything I breathe. I look deep down and feel all the blessings. Everything I am, and everything I see, everything I hope, and everything I dream, everything I feel, and everything I breathe. Πάμε λοντάρια μου να τους πάμε όλους. Δεν κολλάμε πουθενά. Τώρα ξεκινάμε, βρέθετε όλοι. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Το 2014 θα είναι χρονιά που θα δει